Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Άλλη μία εκπομπή, η ώρα των πολυτέκνων, με υπότιτλο «Φρένο στο κατήφορο», είναι κοντά σας. Προτού σας παρουσιάσω τον σημερινό προσκεκλημένο μας και σας πω για το θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε, θα ήθελα απλώς να αναφερθώ τα ζητήματα των πολυτέκνων. Έχουμε ήδη από προηγούμενες εκπομπές αναλύσει διεξοδικά την συνεχιζόμενη αντιπολυτεχνική πολιτική που έχει φέρει σε πάρα πολύ δύσκολη θέση πολλές πολυτεκνικές οικογένειες που τις οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στην εξαθλίωση. Θα πρέπει απλώς να σας αναφέρω ότι σημειοφόρος αυτής της αντιπολυτεχνικής πολιτικής είναι η Υπουργός Παιδείας η κυρία Διαμαντοπούλου, η οποία με τις ρυθμίσεις που έκανε για τις μεταγραφές των παιδιών των πολυτέκνων από τα πανεπιστήμια και από τα ΤΕΗ, τριτοβάθμια δηλαδή εκπαίδευση, με τις ρυθμίσεις λοιπόν αυτές που έκανε, ουσιαστικά πλήττει τους πολυτέκνους για μια ακόμη φορά. Και είναι λυπηρό το γεγονός ότι σε κέρυες θέσεις βρίσκονται άνθρωποι οι οποίοι δεν αναγνωρίζουν την αξία της οικογένειας και δεν βοηθούν να ανακάψει ο δείκτης γεννητικότητας τη στιγμή που η χώρα μας γυράσκει και έχει μεταβληθεί σε χώρα γερόντων και απομάχων. Αυτό έτσι πολύ γρήγορα και εισαγωγικά, και θα έχουμε την ευκαιρία σε άλλη εκπομπή να πούμε περισσότερα. Σήμερα όμως θα ασχοληθούμε με ένα θέμα για το οποίο έχει γίνει τελευταία πάρα πολλής λόγος. Είναι η περιβόητη κάρτα του πολίτη. Όπως γνωρίζουμε, έχουν υπάρξει μέχρι στιγμής έντονες διαμαρτυρίες και πραγματοποιήθηκαν ακόμα και πολυπληθείς συγκεντρώσεις συμπατριωτών μας στο κέντρο κυρίως της Αθήνας και αλλού. Συμπατριώτες μας οι οποίοι ζήτησαν από την κυβέρνηση να μην προχωρήσει στην καθιέρωση της εν λόγω κάρτας, γιατί θεωρούν πραγματικά ότι πρόκειται για ηλεκτρονικό φακέλωμα, αφού σύμφωνα με τις κυβερνητικές εξαγγελίες θα χρησιμοποιείται σε όλο το εύρος της καθημερινής ζωής των πολιτών, δεδομένου ότι θα περιέχει πληθώρα προσωπικών στοιχείων. Για το θέμα λοιπόν αυτό έχουμε σήμερα καλέσει τον κύριο Στάθη Αδαμόπουλο. Είναι πολύτεκνος, πατέρας 4 παιδιών, είναι καθηγητής οικονομολόγος, καθηγητής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, που έχει ασχοληθεί εντελεχώς με το ζήτημα της κάρτας του πολίτη. Έχει μάλιστα εκδώσει και έχει εκπονήσει ένα 16-σέλιδο φυλάδιο ενημερωτικό, το οποίο μάλιστα διανέμεται δωρεάν και περιέχει πάρα πολλά στοιχεία, και θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε μαζί του και να μας αναλύσει εάν... Τέλος πάντων, κύριε Αδαμόπουλε, καταρχήν να σας ευχαριστήσω και να σας καλωσορίσω στην εκπομπή μας που αποδεχθήκατε την πρόσκληση, ανταποκριθήκατε μάλλον στην πρόσκλησή μας και είστε σήμερα κοντά μας. Και θα ήθελα να σας υποβάλω αμέσως την πρώτη ερώτηση. Θεωρείτε εύλογες και δικαιολογημένες ή υπερβολικές τις διαμαρτυρίες των συμπατριωτών μας που ζητούν να μην καθιερωθεί η κάρτα του πολίτη? Καλησπέρα σας, κύριε Φωτόπουλε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ σημαντικό να γίνονται τέτοιες εκπομπές προκειμένου να ενημερωθεί ο κόσμος για να καταλάβει ακόμα καλύτερα περί τίνος πρόκειται. Γιατί οι κυβερνώντες δεν μας λένε, δεν μας αποκαλύπτουν όλη την αλήθεια, ή ο πολίτης ο ίδιος, λαμβάνοντας διαφορετικές πληροφορίες από διαφορετικές πηγές, δεν μπορεί να τα συνθέσει όλα μαζί και να δει την έκταση του θέματος. Άρα λοιπόν, ως μια πρώτη απάντηση, θα έλεγα βεβαίως είναι δικαιολογημένες οι ανησυχίες. Πρέπει να ανησυχεί κανείς. Σε πρώτη φάση, βεβαίως, πρέπει να ενημερωθεί. Δεν πρέπει να πανικοβληθεί. Πρέπει να καταλάβει ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Και στην εκπομπή σας θα προσπαθήσουμε να δώσουμε. Μα και εμείς αυτό επιζητούμε, επειδή πολλοί κόσμος δεν έχει ενημερωθεί και δεν ξέρει περί τίνος πρόκειται. Γι' αυτό πολύ εκλαϊκευμένα θα ήθελα να κάνουμε μία συζήτηση μαζί, για να γίνει κατανοητό και στον τελευταίο Έλληνα πολίτη. Αυτή λοιπόν η κάρτα του πολίτη, την οποία θα έχουμε στη συνέχεια την ευκαιρία να μας αναλύσετε ακριβώς περί τίνος πρόκειται, μας επευλήθη ή μας επιβάλλεται από ξένα κέντρα αποφάσεων, είναι μια επινόηση ελληνικής κυβέρνησης? Δεν είναι της ελληνικής κυβέρνησης. Βλέπουμε ότι υπάρχει διεθνώς ένα κίνημα εισαγωγής τέτοιων καρτών στη ζωή των πολιτών. Δεν μπορούμε να το συνδέσουμε άμεσα, επειδή είναι της επικαιρότητας, με το Δουνουτού. Δεν υπάρχει κάποια πρόβλεψη στο μνημόνιο με το Δουνουτού. Όμως άμεσα έχει ζητήσει την εισαγωγή ηλεκτρονικών ταυτοτήτων η Ευρωπαϊκή Ένωση με μια ανακοίνωσή της που λέγεται ψηφιακό θεματολόγιο το Δεκέμβριο του 2010,
συνιστά στις χώρες, στα κράτη-μέλη, προχωρώντας προς την υλοποίηση τέτοιων συστημάτων, να υιοθετούν συμβατά μεταξύ τους συστήματα. Θέλει δηλαδή κάθε χώρα να μην φτιάχνει τη δικιά της ηλεκτρονική ταυτότητα, αλλά όλες αυτές μεταξύ τους να μιλάνε, εντός εισαγωγικών, να επικοινωνούν, να είναι συμβατές. Και το άλλο στοιχείο είναι ότι δεν είναι μόνο στην Ευρώπη, δεν είναι μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρωτοτυπία, αλλά και στις πλέον απομακρυσμένες και υποβαθμισμένες χώρες παρατηρούμε ότι εξελίσσεται ένα σχέδιο εισαγωγής ηλεκτρονικής ταυτότητας. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα από όλων που θα ήθελα να σας αναφέρω είναι το Αφγανιστάν. Δηλαδή, μια χώρα η οποία σπαράσεται από εμφύλιο πόλεμο, οι άνθρωποι, ο πληθυσμός δεν έχει πρόσβαση στις βασικές υποδομές, στο νερό, στο ρεύμα κλπ. Εξαγγέλθηκε πρόσφατα, το διαβάσαμε στο Reuters, ότι θα δοθούν 110 εκατομμύρια δολάρια για να αποκτήσουν οι Αφγανοί ηλεκτρονική ταυτότητα. Και το επιχείρημα ήταν ότι χρειάζεται ένα τέτοιο σύστημα για να μπορέσουμε να φτιάξουμε πιο αξιόπιστους εκλογικούς καταλόγους. Yes. Από ό,τι έχω παρατηρήσει στις διαφορετικές χώρες, ανάλογα με το πρόβλημα που έχει η δημόσια διοίκηση της κάθε χώρας, προτάστε αυτό το πρόβλημα, προτάστε ότι η κάρτα του πολίτη θα λύσει αυτό το πρόβλημα αυτής της χώρας. Και στη χώρα τη δικιά μας, αυτό που υπονοείται με τον τίτλο κάρτα του πολίτη είναι κάρτα εξυπηρετήσεως του πολίτη. Δηλαδή με την κάρτα αυτή θα εξυπηρετηθεί ο πολίτης, αλλά εμείς νομίζω έχουμε αντικαταστήσει αυτή τη λέξη και λέμε ότι δεν πρόκειται για εξυπηρέτηση, πρόκειται για φακέλωμα. Και ο ορθός τίτλος θα είναι κάρτα φακελώματος του πολίτη. Λες. Και θα σας εξηγήσω στην πορεία. Στην χώρα μας, ας πούμε, πώς ξεκίνησε αυτή η υπόθεση. Και σε τι ακριβώς είναι, μας είπατε, πρόκειται περί ηλεκτρονικού φακελώματος. Όμως πώς μας το παρουσιάζουν οι κυβερνώντες, ότι στοχεύει σε τι ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, οι πληροφορίες που έχουμε αντλήσει και εμείς και θα καταθέσουμε στην εκπομπή σας προέρχονται από όσα είπε ο Πρωθυπουργός μας το Σεπτέμβριο του 2010 στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και από δύο διαβουλεύσεις που έχουν γίνει μέχρι στιγμής στο διαδίκτυο, στην ιστοσελίδα opengov.gr. Είναι μια υποδομή που έχει φτιάξει το Υπουργείο Εσωτερικών. Και όταν είναι να εξαγγελθεί ένα νομοσχέδιο, να κατατεθεί, πριν κατατεθεί το νομοσχέδιο, βγαίνει στο διαδίκτυο και μπορεί ο καθένας να καταθέσει την άποψή του. Ο Πρωθυπουργός μας λοιπόν το Σεπτέμβριο, αυτό για τη διαβούλευση, να σας πω για τον κύριο Πρωθυπουργό, το Σεπτέμβριο του 2010 στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης μας είπε ότι θα αντικαταστήσει την αστυνομική ταυτότητα. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να μιλάμε για ένα έντυπο που αν θέλουμε θα το πάρουμε, αν μπορεί να το πάρουμε και αν θέλουμε το χρησιμοποιούμε. Πρόκειται για δελτίο αστυνομικής ταυτότητας. Θα πρέπει, είμαστε υποχρεωμένοι να το κουβαλάμε μαζί μας και με αυτό μόνο με αυτή την κάρτα, η οποία θα είναι πλαστική όπως είναι οι πιστωτικές κάρτες, με αυτή την κάρτα μόνο θα μπορούμε να εξυπηρετούμαστε από το δημόσιο. Στη συνέχεια γίνανε οι δύο διαβουλεύσεις όπως σας είπα. Η πρώτη ήταν διαβούλευση για την κάρτα του πολίτη. Ήταν γενικό κείμενο, κείμενο αρχών, χωρίς να λέει πολλές λεπτομέρειες, χωρίς να δίνει πολλές πληροφορίες. Τέλειωσε αυτή η διαβούλευση, έγινε το Δεκέμβριο. Στα 1.600 σχόλια που κατατέθησαν, πάνω από 1.400 ήταν αρνητικά. Η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών που κατέθεσε την άποψή του εκδήλωσε την αντίρρησή του σε αυτό το σχέδιο. Και στη συνέχεια ακολούθησε μια δεύτερη διαβούλευση για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Τα λέω έτσι για να μας μείνουν αυτοί οι όροι, για να δούμε πώς συνδέονται μεταξύ τους. Μα είναι και το επόμενο ερώτημα. Ακριβώς. Και στη συνέχεια, το που είμαστε σήμερα, αντιστράφηκε η σειρά της κατάθεσης των νομοσχεδίων στη Βουλή. Κατατέθηκε πρώτα το νομοσχέδιο για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση και περιμένουμε να δούμε τώρα τι θα κατατεθεί για την κάρτα του πολίτη. Γιατί υπάρχουν και βάσιμες υποψίες ότι κάλλιστα θα μπορούσε να μην κατατεθεί νέος νόμος. Αλλά απλά προεδρικά διατάγματα ή υπουργικές αποφάσεις που απορρέουν από την ηλεκτρονική διακυβέρνηση να μας φέρουν στη ζωή μας την κάρτα του πολίτη. Τώρα, αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για την κάρτα. Μας είπατε ουσιαστικά υποκαθιστά την ταυτότητα. Ταυτότητα, είναι αστυνομική ταυτότητα. Την οποία θα πρέπει ανά πάσα στιγμή ο πολίτης να την έχει μαζί του. Ακριβώς. Και να όμως λέγεται ότι θα είναι ένα πολυεργαλείο. Μάλιστα. Που θα χρησιμοποιείται σε πληθώρα εφαρμογή. Ακριβώς αυτά είναι. Είναι ακριβώς έτσι. Δηλαδή, τι άλλα στοιχεία θα περιέχει αυτή η κάρτα, ας πούμε. Λοιπόν, ως αστυνομική ταυτότητα, στην όψη της θα έχει τα στοιχεία τα προσωπικά και κάποιους κωδικούς που αυτή τη στιγμή λείπουν από την αστυνομική ταυτότητα. Δηλαδή, θα έχει το αφημί, θα έχει τον αριθμό κτηματολογίου και θα έχει το ΑΜΚΑ. Τρεις, τέσσερις, πέντε βασικούς κωδικούς που χρειάζεται ο πολίτης για να συνελάσσεται με το δημόσιο. Βεβαίως, αυτοί οι κωδικοί μπορεί να μην αναγράφονται πάνω, αλλά να είναι μέσα στο τσιπάκι. Τέλος πάντων, θα είναι πάνω στην κάρτα. Η κάρτα, λοιπόν, είπα για τσιπάκι, μάθαμε στην πρώτη διαβούλευση ότι θα περιέχει πληνθείο. Με τον όρο πληνθείο ή τη πληροφορική, εννοούν το τσιπάκι ή μικροεπεξεργαστή, όπως το ξέραμε μέχρι στιγμής. Και ως πολυεργαλείο, το λέει η κυβέρνηση ότι είναι πολυεργαλείο, θα μπορεί να ξεκλειδώνει εξ αποστάσεως, από μακριά, δηλαδή από έναν υπολογιστή σε ένα ΚΕΠ, θα μπορεί να ξεκλειδώνει τις πληροφορίες που φυλάσσει
το δημόσιο, ένα υπουργείο, μια υπηρεσία στα αρχεία της. Έτσι, θα μπορώ να πηγαίνω κάπου σε μια υπηρεσία στο ΚΕΠ και χρησιμοποιώντας την κάρτα του πολίτη να εξυπηρετούμε. Αυτό, με αυτή την έννοια είναι πολύ εργαλείο, θα ξεκλειδώνει όλες τις πληροφορίες που ξέρει το δημόσιο για μας. Τώρα, πού είναι αυτές τις πληροφορίες? Θα χτιστούν βάσεις δεδομένων σύμφωνα με όσα προβλέπει η ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Ένα πρώτο συμπέρασμα, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, η οποία έγινε νόμος του κράτους πριν 2 εβδομάδες, ψηφίστηκε η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς την κάρτα του πολίτη. Και η κάρτα του πολίτη είναι άχρηστη εάν δεν υπάρχει υποδομή, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση με την οποία θα επικοινωνεί η κάρτα του πολίτη. Γι' αυτό, αν θέλετε, κατά τη γνώμη μας, η κάρτα του πολίτη έχει ήδη ξεκινήσει να εφαρμόζεται. Περνώντας ο νόμος της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, έχει περάσει η μισή κάρτα του πολίτη. Αλλά κοιτάξτε, εντέχνως δεν αναφέρει πουθενά κάρτα του πολίτη. Προκειμένου να μειωθούν οι αντιδράσεις, να μην υπάρχουν αντιδρώντες ή να μην καταλάβουν οι αντιδρώντες ότι ξεκίνησε η εφαρμογή της κάρτας του πολίτη. Συνεπώς, με αυτά που μας είπατε, ότι η κάρτα του πολίτη συνδέεται άμεσα με την ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Ψηφίστηκε ο νόμος. Ο νόμος ψηφίστηκε. Όμως οι υπηρεσίες μας, οι δημόσιες υπηρεσίες, δεν έχουν αποκτήσει ακόμα τις υποδομές αυτές. Βέβαια. Αυτό είναι μακροχρόνιο. Έτσι, ναι. Δηλαδή, σε αυτό το σημείο θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορεί και να εξυπηρετήσει, ας πούμε, στις συναλλαγές η κάρτα του πολίτη. Προσέξτε να δείτε. Δεν θα εξυπηρετήσει η κάρτα του πολίτη ως κάρτα. Θα εξυπηρετήσει η οργάνωση του δημοσίου. Θα εξυπηρετήσει η εκπαίδευση των υπαλλήλων του δημοσίου, θα εξυπηρετήσει το να φτιάξουμε υποδομές στο δημόσιο, να χρησιμοποιήσουμε ορθολογικά τους υπαλλήλους του δημοσίου, όχι αλλού να περισσεύουν και αλλού να είναι να υποαπασχολούνται. Θα εξυπηρετήσει όταν οργανωθεί το δημόσιο, θα συμβάλλει και η τιμωρία των επίοργων υπαλλήλων. Δηλαδή, εάν γίνουν πολλά άλλα πράγματα και όχι η κάρτα του πολίτη, τότε όντως θα δούμε εξυπηρέτηση. Αλλά κύριε Φωτόπουλε, εάν γίνουν όλα αυτά που σας είπα, δεν χρειάζεται μετά η κάρτα του πολίτη, δεν μου χρειάζεται νέα ταυτότητα. Τότε το δημόσιο μπορεί να με εξυπηρετήσει με την υφιστάμενη ταυτότητα, με το υφιστάμενο δελτίο ταυτότητας. Δηλαδή, το πρόβλημα του δημοσίου στην εξυπηρέτηση δεν είναι όταν πηγαίνω εγώ στον ΚΙΣΕ μιας υπηρεσίας να με αναγνωρίσει με ένα δελτίο ταυτότητας, αλλά αφού με αναγνωρίσει να με εξυπηρετήσει. Και αυτό δεν το λύνει η κάρτα. Ούτε κάρτα, ούτε καμία κάρτα. Και 10 κάρτες θα μας δώσουν. Εξυπηρέτηση δεν πρόκειται να δούμε αν δεν οργανωθεί το δημόσιο. Ακούγεται σε αυτή την κάρτα του πολίτη ότι θα σωματωθούν και άλλες κάρτες. Είναι πράγματι έτσι? Πολύ σημαντικό ερώτημα, γιατί και αυτό αποδεικνύει το ότι έχει ξεκινήσει η κάρτα του πολίτη και εμείς κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου, εκτός από εσάς και όσους ενδιαφέρονται. Όχι, και εγώ δεν έχω πλήρη γνώση του θέματος και γι' αυτό θα ήθελα και εγώ να το ακούσω ως απλός πολίτης. Με ποια έννοια το λέω αυτό, ότι η κάρτα ως κάρτα, και λαμβάνω δράτω με τις ευκαιρίες να σας αναφέρω ως παράδειγμα τέτοιας κάρτας τη ρώσικη κάρτα του πολίτη, η οποία θα εκδοθεί από 1/1/2012, θα κάνει πάρα πολλά πράγματα με αυτούς τους κωδικούς. Δηλαδή τι θα κάνει? Προσέξτε, να σας αναφέρω για παράδειγμα τη ρώσικη. Θα λειτουργεί ως πιστωτική κάρτα. Θα μπορούν οι Ρώσοι με αυτή την κάρτα να αγοράζουν το ηλεκτρονικό τους εισιτήριο στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Θα μπορούν να μπαίνουν στα δημόσια κτίρια, στα καταστήματα. Με αυτή την κάρτα θα έχουν πρόσβαση στο ασφαλιστήριο συμβόλαιο, στο πιστοποιητικό, στα διάφορα πιστοποιητικά τους, στα στοιχεία της σύνταξής τους. Στα ATM να κάνουν αναλήψεις, τα πάντα. Θα μπορούν να κάνουν όλες τις συναλλαγές που κάνουν με τις άλλες κάρτες, θα μπορούν να την κάνουν με τη ρωσική κάρτα του πολίτη. Αυτός είναι ο στόχος και στην Ελλάδα. Κάποια στιγμούλα αυτή να γίνει υπερκάρτα. Όμως στην Ελλάδα, επειδή γνωρίζουν ότι θα υπάρξουν αντιδράσεις, δεν χρησιμοποιούν τη μέθοδο των Ρώσων, που εξ αρχής φέρνουν μια κάρτα πολύ εργαλείο, αλλά ξεκινάνε τεμαχίζοντας, αλαμοποιώντας όπως λέμε εμείς, κόβοντας κομμάτια την κάρτα του πολίτη και μοιράζοντάς τη από διαφορετικά υπουργεία τη σταδιακή μας εξοικείωση και τον αποπροσανατολισμό των αντιδρόντων. Μοιράζοντας, για παράδειγμα, θα σας αναφέρω συγκεκριμένα παράδειγμα, δίνοντας την κάρτα αποδείξεων, δίνουν ένα τμήμα της κάρτας του πολίτη. Δίνοντας την κάρτα εργαζομένου, εξαγγελία του Υπουργείου Εργασίας, θα σας εξηγήσω, δίνουν ένα άλλο τμήμα της κάρτας του πολίτη. Προχωρώντας η ηλεκτρονική συνταγογράφηση, δημιουργούν ακόμη μια υποδομή της κάρτας του πολίτη. Και στο τέλος θα εμφανιστεί μια κάρτα που απλά αυτές τις υποδομές που θα έχουν δημιουργηθεί θα τις αναλάβει επάνω της. Καταλάβατε. Πέρα από το. Έχουμε μια σαλαμοποίηση, έναν τεμαχισμό τόσο της κάρτας, σε πολλές κάρτες, όσο και της νομοθεσίας, πρώτα ηλεκτρονική διακυβέρνηση, μετά κάρτα του πολίτη, αλλά και του πληθυσμού, κύριε Φωτόπουλε. Θα έχει και μυστικό πιν αυτή η κάρτα. Θα έχει και κωδικό, βεβαίως. Μυστικό πιν. Γιατί εφόσον θα έχει πρόσβαση και στα ATM, ναι. Για ανάληψη χρημάτων κλπ. Και όταν θα χρησιμοποιείται από το δημόσιο, θα ζητείτε το πιν.
Θα δοθεί και δικαίωμα. Σε περίπτωση που χαθούν όλα αυτά τα στοιχεία, ναι, είναι σε κάποιον. Ένας από τους μεγάλους κινδύνους. Είναι πολύ δυνατό να διεντάξει τον αέρα. Ακριβώς. Διότι στις άλλες κάρτες έχουμε τουλάχιστον μια διασπορά, ας πούμε. Ακριβώς, ακριβώς. Η διασύνδεση που λέμε είναι πολύ μεγάλος κίνδυνος. Να αναφερθώ σε μια ακόμη τμηματοποίηση, είναι του πληθυσμού. 15 Φεβρουαρίου του 2011 βγήκε μια ανακοίνωση από το Υπουργείο Εσωτερικών που μιλάει για την κάρτα του μετανάστη. Θα πάρουν και οι μετανάστες ηλεκτρονική ταυτότητα και μάλιστα πριν τους Έλληνες. Κοιτάξτε, κόβουν και τον πληθυσμό σε φέτες. Προφανώς εννοούν τους νόμιμους μετανάστες. Δεν ξέρω με ποια κριτήρια νομιμοποίηση κλπ. Όμως είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η κάρτα να την αναφέρουμε, γιατί θα περιέχει σύμφωνα με τις δηλώσεις του Υπουργείου RF chip. RFID τσιπάκι. Τι σημαίνει RFID? Radio Frequency Identification, δηλαδή τσιπάκι που διαβάζεται εξ αποστάσεως. Θα εξηγήσουμε στα τεχνολογικά το τι σημαίνει εξ αποστάσεως, πόσο μακριά κλπ. Θα ήθελα να δώσουμε μερικά παραδείγματα για τις άλλες κάρτες, για να καταλάβει κανείς πού είναι ο κίνδυνος στην κάθε μια κάρτα. Και από την πλευρά μου, εγώ συστήνω ειδικά τις προαιρετικές να μην πάει κάποιος να τις πάρει. Δεν χρειαζόμαστε επιπλέον κάρτες, δεν χρειαζόμαστε ηλεκτρονική καταγραφή γιατί των συναλλαγών μας. Για τις αποδείξεις, για τις να αποδείξεις. Κατασταθούν με την κάρτα. Ακριβώς. Πώς προέκυψε το πρόβλημα με τις αποδείξεις? Κάρτα αποδείξεων. Φοροκάρτα ή κάρτα αγορών. Φοροκάρτα αγορών. Είδατε, δίνουν και πολλά ονόματα για να μπερδεύεται κανείς. Λοιπόν, ουσία πρόκειται περί την ίδια κάρτα. Ίδια κάρτα. Και η οποία ξεκινάει ως προαιρετική. Αυτή όμως αργότερα, σύμφωνα με τη δήλωση του, θα ενσωματωθεί στην κάρτα του πολίτη. Άρα, όταν μιλάμε για κάρτα αποδείξεων, μιλάμε για ένα τμήμα της κάρτας του πολίτη. Τι κάνουμε με την κάρτα αποδείξεων και γιατί δίνεται? Θυμάστε ότι το αφορολόγητο ήταν δεδομένο για όλους. Επειδή όμως έχουμε πρόβλημα φορολογικής συνείδησης σε αυτή τη χώρα, δηλαδή δεν παίρνουμε αποδείξεις, δεν εκδίδουν τα καταστήματα αποδείξεις, σκέφτηκε το κράτος να συνδέσει. Ξέρετε γιατί? Γιατί ο Έλληνας το αισθάνεται και ως μέσο αμήνης. Όταν υπερφορολογείται και δεν μπορεί να επιβιώσει, ναι, σου λέει πόσο θα γλιτώσει, 23% και όσο ανεβαίνουν οι φόροι, τόσο θα ανεβαίνει και η φοροδιαφυγή. Είναι ένα κρίσιμο όριο. Λειτουργούν αντίστροφα. Στο πλαίσιο όμως της φορολογικής συνείδησης, ο κάθε πολίτης πρέπει να παίρνει αποδείξη. Αυτό είναι δεδομένο. Και πρέπει να το διαχωρίσουμε το να λαμβάνουμε αποδείξεις, που είναι υποχρέωση όλων μας, από την υποχρέωση μας να τις αθροίσουμε και να τις καταθέτουμε στην εφορία. Γιατί? Για να πιέσουμε εμείς τους καταστηματάρχες να κρίνουν απόδειξη. Αυτό όμως μπορεί να γίνει με πιο. Δεν χρειάζεται εγώ να μαζεύω τις αποδείξεις και να τις καταθέτω στην εφορία. Αν έχει τον φόβο ο καταστηματάρχης από κάποιον έλεγχο, βεβαίως και θα εκδώσει απόδειξη στην Αμερική. Δεν διανοείται να μην εκδώσει απόδειξη. Το κλείσατε το μαγαζί αμέσως. Δηλαδή, τι κάνουμε τώρα? Αφήνουμε κάτι να εκτραχυνθεί. Και ερχόμαστε να προτείνουμε ως λύση την ηλεκτρονική καταγραφή. Γιατί, κύριε Παντόπουλε, με την κάρτα αποδείξεων θα καταγράφονται όλες οι συναλλαγές του πολίτη στο Υπουργείο Οικονομικών επωνύμως. Και στα τραπεζικά δίκτυα, γιατί θα χρησιμοποιηθεί η τραπεζική υποδομή, υποτίθεται ανωνύμως. Όμως η Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα λέει όχι. Δεν πρέπει να χρησιμοποιηθούν τα τραπεζικά δίκτυα. Γιατί αν κανείς χρησιμοποιήσει και πιστωτική κάρτα και κάρτα αποδείξεων, τότε σπάει το απόρριτο και στην τράπεζα. Και είπε να μην προχωρήσει αυτό το σχέδιο έτσι, αλλά από ό,τι διάβασα, βλέποντας την απόφαση που εκδόθηκε, γιατί η κάρτα αποδείξεων ψηφίστηκε. Είναι νόμος. Αγαπητοί τηλεθεατές, όσοι ανοίξατε τώρα τους δέκτες σας, να σας πούμε ότι μιλάμε με τον κύριο Στάθη Αδαμόπουλο, πολύτεκνο οικονομολόγο, καθηγητή δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, για την κάρτα του πολίτη. Ο κύριος Αδαμόπουλος έχει εκδώσει ένα φυλάδιο το οποίο διανέμεται δωρεάν και έχει ασχοληθεί εκτενώς με το ζήτημα αυτό. Επειδή, κύριε Αδαμόπουλε, σας διακόψαμε, αν θέλετε συνεχίστε. Να. Ευχαριστώ, κύριε Φωτόπουλε. Μιλάγαμε για την κάρτα αποδείξεων. Είπαμε ότι έχει ψηφιστεί ήδη. Είναι νόμος του κράτους και συνιστά ένα τμήμα της κάρτας του πολίτη, γιατί θα ενσωματωθεί στην κάρτα του πολίτη. Όπως είπαμε, η Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα έχει πρόβλημα με τον τρόπο υλοποίησης της κάρτας, αλλά αυτή. Μάλλον το πιο πιθανό είναι ότι συνεχίζει να υλοποιείται με τον αρχικό σχεδιασμό. Το πρόβλημα που έχουμε ως άνθρωποι ελεύθεροι είναι ότι καταγράφονται ηλεκτρονικά οι αγορές μας, οι συναλλαγές μας. Το πού πηγαίνουμε, ποιες είναι οι καταναλωτικές μας συνήθειες. Μήπως συνδεθεί και με τον Τηρεσία της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών? Ποτέ δεν ξέρει κανείς. Καταγράφονται τα δυσμενή στοιχεία των. Στο πλαίσιο της διασύνδεσης των αρχείων μπορεί να γίνεται οτιδήποτε. Η Αρχή, λοιπόν, προσέξτε ένα ενδιαφέρον στοιχείο, της προστασίας δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα, είπε όχι σε αυτή την κάρτα, σε αυτόν τον τρόπο υλοποίησης της κάρτας, γιατί λέει αποκαλύπτεται η θρησκευτική συνείδηση του κατόχου της.
Θυμάστε φασαρία που είχε γίνει να βγει. Γιατί λέει να μην αναγράφεται, γιατί αποκαλύπτεται σκεφτική συνείδηση. Και ακριβώς το ίδιο επιχείρημα τώρα γυρνάει εις βάρος της κάρτας αποδείξεων, επειδή με τις αγορές από ένα θρησκευτικό βιβλιοπωλείο ή κάνοντας κάποιες επισκέψεις, κάποιες αγορές από κάπου αλλού, αποκαλύπτεται θρησκευτική συνείδηση κάποιου, δεν είναι σωστός τρόπος υλοποίησης αυτός, δεν είναι σωστή αυτή η κάρτα. Και όμως αυτό δεν έχει επιβληθεί από την Ευρώπη, γιατί από ό,τι ξέρω ο Γερμανός φορολογούμενος καταθέτει κάποιο ποσό μέσω της εφορίας του για το θρήσκευμα του. Λοιπόν, αυτή είναι η κάρτα αποδείξεων, είναι μεγάλο πρόβλημα. Έχετε ήδη πει αρκετά πράγματα ότι σιγά σιγά σαλαμοποιείται αυτή η υπόθεση, όπως είπατε. Και ουσιαστικά οι πολιτικοί θέλουν κάτι να μας κρύψουν. Και επειδή τελείως έχει χαθεί η εμπιστοσύνη στους πολιτικούς, οι οποίοι μας έχουν φλωμώσει με ψέματα, θα σας παρακαλούσα και πάλι να μας εστιάσετε περίπου τι ακριβώς προσπαθούν, να το καταλάβει και ο τελευταίος τηλεθεατή μας, και τι προσπαθούν να αποκρύψουν και δεν μας το λένε θασώς και με ειλικρίνεια. Λοιπόν, κοιτάξτε, συνιστά, όπως είπαμε, ένα ηλεκτρονικό φακέλωμα. Αυτό είναι που προσπαθούν να αποκρύψουν, να μην το καταλάβει ο κόσμος, γιατί εκεί όλοι θα αντιδράσουμε. Κανένας δεν θέλει να αποκαλύπτονται προσωπικές του πληροφορίες. Βεβαίως, σε συζητήσεις που κάνουμε με διάφορους ανθρώπους, ακούμε και ένα επιχείρημα το οποίο λέει: εγώ δεν έχω να κρύψω κάτι, η ζωή μου είναι καθαρή, είναι διάφανη. Καταρχάς, οπότε λέει, μπορώ να συνενέσω σε μια μερική αποκάλυψη στοιχείων. Κοιτάξτε, καταρχάς, δεν έχουμε να κρύψουμε κάτι, αλλά δεν θέλουμε να αποκαλύψουμε και κάτι. Η προσωπική μας ζωή είναι προσωπική και γι' αυτό τη λέμε προσωπική και μέχρι τώρα διασφαλίζεται σε ικανοποιητικό βαθμό, σε υψηλό βαθμό. Λένε κάποιοι άλλοι, μα αφού ήδη υφιστάμεθα παρακολούθηση. Δεν έχει καμία σχέση το τι μπορούν να παρακολουθούν σήμερα, το οποίο γίνεται και με κόστος και με ανθρώπους και με υποδομές, σε σχέση με το τι θα γίνεται τότε πανεύκολα, κύριε Φωτόπουλε. Τότε τα πάντα θα καταγράφονται. Απλά παραδείγματα. Έχει κάποιος ένα παιδί, το οποίο υποφέρει από πονοκεφάλους, μικρό. Λοιπόν, κάνει εξετάσεις, δεν βρίσκει τίποτα. Συνιστά λοιπόν ο γιατρός ήπια ψυχοφάρμακα στο παιδί. Να παίρνει κάποια αγχολητικά. Τα παίρνει για μία περίοδο. Παράλληλα, να υποθέσουμε, η οικογένειά του περνάει μία δυσκολία. Υπάρχει ένταση στο σπίτι μεταξύ των γονιών. Και στην ουσία φταίει αυτό. Ο γιατρός συνιστά την ήπια. Περνάνε τα προβλήματα της οικογένειας, περνάνε και οι πονοκέφαλοι του παιδιού. Ηλεκτρονικά τι έχει καταγραφεί? Το παιδί πήρε ψυχοφάρμακα. Έχει καταγραφεί ότι το παιδί πήρε ψυχοφάρμακα. Αυτό μπορεί να έχει επιπτώσει στη ζωή του αύριο μεθαύριο. Σε όλη τη ζωή. Είναι στίγμα. Ναι, μα θα είναι προφυλαγμένα τα στοιχεία. Ξέρετε ότι η ηλεκτρονική συνταγογράφηση, ο γιατρός από το γραφείο του, όταν πληκτρολογεί τα φάρμακα, αυτά ταξιδεύουν μέσω του διαδικτύου και πάνε στο Υπουργείο Υγείας. Έχουμε περιπτώσεις παραβίασης δεδομένων μέσω διαδικτύου. Ο χαμός έχει γίνει, κύριε Φωτόπουλε. Ειδικά φέτος, οι hackers αλωνίζουν. Υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Διάβασα προχθές, πριν 5 μέρες, ότι η Αμερική είπε: πλέον όποιος πειράζει τα συστήματά μου ηλεκτρονικά και εγώ μπορώ να τον εντοπίσω γεωγραφικά, αποκτώ το δικαίωμα, δεν ξέρω που το βρήκε, να του επιτίθεμε στρατιωτικά. Θα απαντάω, λέει, με στρατιωτικά μέσα σε ηλεκτρονικές επιθέσεις. Αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι το πρόβλημα που είπε τέτοιο πράγμα η Αμερική. Κάπου διάβασα προχτές κάτι, κάποιος hacker βρήκε στοιχεία από κάποια τράπεζα και τα πουλάει πανάκριβα. Λέει, είμαι σε ενδιαφερόμενα κράτη. Έχει γίνει ο χαμός. Αν έχουμε χρόνο, να σας παραθέσω. Αναφέρατε προηγουμένως ότι υπάρχει τσιπάκι. Τσιπάκι. Ο κόσμος το ακούει, τσιπάκι. Τι δυνατότητες έχει δηλαδή αυτό το τσιπάκι? Εξηγήστε μας λιγάκι έτσι. Λοιπόν, όταν μιλάμε για τέτοια τσιπάκια, μιλάμε για δύο ειδών τσιπάκια, δύο ειδών μικροεπεξεργαστές. Είναι οι εξεπαφείς, τα εξεπαφείς, αυτά που λειτουργούν εξεπαφείς, π.χ. τηλεκάρτα. Πρέπει να την βάλουμε σε μια υποδοχή μέσα, να ακουμπήσει, να πάρει ρεύμα και να δουλέψει. Ή στις πιστωτικές κάρτες, μέσα στα POS, στα μηχανήματα. Ναι. Λοιπόν, αυτά είναι τα εξεπαφείς. Αυτή είναι μια κατηγορία. Υπάρχει τώρα η δεύτερη καινούργια κατηγορία. Δεν είναι και τόσο καινούργια, έχει ξεκινήσει τεχνολογία από τον πόλεμο, όπου εκεί πρωτοδοκιμάστηκε, από το 1940 κλπ. Τώρα όμως έχει τεθεί σε μαζική παραγωγή και σε μαζική χρήση. Αυτά λέγονται εξ αποστάσεως, contactless στα αγγλικά, δηλαδή χωρίς επαφή, λειτουργούν χωρίς επαφή, και η RFID που είπαμε πιο πριν, δηλαδή Radio Frequency Identification, ταυτοποίηση μέσω ραδιοσυχνοτήτων. Αυτά που μας ενδιαφέρουν στην περίπτωσή μας, που θα έχει και η κάρτα του πολίτη, το πιο πιθανό, και λέω το πιο πιθανό γιατί δεν μπορεί να έχει κάρτα του μετανάστη και να μην έχει κάρτα του Έλληνα πολίτη, θα πάρει τεχνολογικά υποδεέστερη κάρτα ο Έλληνας. Άρα λοιπόν το πιο πιθανό θα έχει και η κάρτα του Έλληνα. Είναι αυτά που λειτουργούν χωρίς μπαταρία. Κύριε Φωτόπουλε, αυτά είναι αδρανή, δεν κάνουν κάτι. Μόλις όμως βρεθούν μέσα στον χώρο στον οποίο θα δεχθούν σήμα, τότε ενεργοποιούνται. Παράγεται ηλεκτρικό ρεύμα και τότε λειτουργούν.
Είναι τρομερό. Είναι καταπληκτικό. Για τα προϊόντα χρησιμοποιείται στη διαχείριση των αποθεμάτων. Είναι φοβερή τεχνολογία για τα προϊόντα. Το αρνητικό είναι ότι αυτή η τεχνολογία πάνε να την περάσουν στον άνθρωπο. Και εκεί που τα σούπερ μάρκετ κάνουν διαχείριση αποθέματος, οι κυβερνήσεις θα μπορούν να κάνουν διαχείριση ανθρώπινου αποθέματος. Ναι, δηλαδή θα μας αντιμετωπίζουν σαν κωδικούς, σαν μονάδες, σαν πράγματα, σαν νούμερα, σαν πράγματα τα οποία πρέπει να τα παρακολουθούν διαρκώς. Να ξέρουν η ημερομηνία. Και είπατε και προηγουμένως θα υπάρχει και δυνατότητα παρακολούθησης των κατόχων από σχετική απόσταση. Η οποία δεν ξέρουμε με την τεχνολογία αυτή η απόσταση πώς μπορεί να εξελιχθεί ας πούμε στην πράξη. Και το άμεσο. Ακόμα μεγαλύτερος κίνδυνος. Καθημερινή συνεχής παρακολούθηση. Το άμεσο που ξέρουμε, αυτό που έχουμε εμπειρία όλοι, είναι οι πόρτες, αυτές οι πύλες στα σούπερ μάρκετ. Που όταν περνάμε με κάποιο προϊόν, αυτό χτυπάει συναγερμό. Να σας πω ένα παράδειγμα χαρακτηριστικό. Αγόρασα ένα πουκάμισο από ένα σούπερ μάρκετ. Μέσα στο πουκάμισο λοιπόν υπάρχει το γνωστό barcode. Δίπλα στο barcode υπήρχε μια άλλη ταινία, η οποία έγραφε πάνω κόψτε πριν χρησιμοποιήσετε. Κόβοντας το αυτό και ανοίγοντάς το, είχε μέσα ένα τέτοιο τσιπάκι πάρα πολύ απλής μορφής. Όχι σαν αυτό που θα έχει κάρτα του πολίτη. Αλλά θέλω να δείξω τη συμβατότητα και το γεγονός ότι διαβάζεται από απόσταση. Λοιπόν, αυτό είναι χάρτινο και έχει ένα πολύ λεπτό μεταλλικό έλασμα. Μπορείς να το σκίσεις άνετα. Το πήρα λοιπόν αυτό, το βάλα στην τσέπη μου και πήγα σε κατάστημα που πουλάει υπολογιστές. Μπαίνοντας στο κατάστημα, βάρεσε συναγερμός. Από το τσιπάκι που είχε το πουκάμισο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, δηλαδή, η πύλη του έλεγε: όταν διαβάζεις τέτοια πράγματα, βάρα συναγερμό. Σε μια άλλη περίπτωση, μπορεί να λέει. Τι έγινε. Με σταματήσανε να σας ψάξουμε, λέω: τώρα μπήκα, δεν βγαίνω. Αλλά λέει: τότε έχετε κάτι από ρούχα. Το ξέρανε. Και βγήκα έξω, το ήξερα κι εγώ και τα άφησα στο αυτοκίνητο και μπήκα και δεν χτύπαγε αυτό πάλι. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τι γίνεται. Αυτά στην συγκεκριμένη περίπτωση χτύπαγε συναγερμό. Σε μια άλλη περίπτωση μπορεί να του λέει να μην χτυπήσει συναγερμό, αλλά γράφτον σε έναν υπολογιστή αυτόν τον κωδικό που πέρασε. Στην κάρτα του πολίτη θα του λέει: γράψε ότι πέρασε αυτό από εδώ. Γράψε ότι αγοράζει αυτή την εφημερίδα. Γράψε ότι είναι σε αυτή τη διαδήλωση. Γράψε ότι πηγαίνει σε αυτόν τον φιλανθρωπικό σύλλογο, σε αυτόν τον πολιτιστικό σύλλογο. Μπορείς και γράψε και ότι πηγαίνει και στην εκκλησία. Γράψε ότι πηγαίνει στην εκκλησία. Γράψε ότι αγοράζει αυτά τα βιβλία. Γράψε ότι αγοράζει πολλά πράγματα από το κρεοπωλείο. Αύριο μεθαύριο υψηλή χοληστερίνη. Αυτός που λέει: δεν με ενδιαφέρει αν με παρακολουθούν, δεν έχει καταλάβει σε τι κίνδυνο μπαίνουμε. Έτσι, σε τι κίνδυνο μπαίνει η ζωή του, σε τι περιπέτειες θα έχει αύριο μεθαύριο. Και θα λέει μετά: στερνή μου γνώση, σας είχα πρώτα. Γι' αυτό πρέπει να καταλάβουμε πώς λειτουργούν. Ήδη αναφερθήκατε ότι και άλλες κάρτες εργαζομένου, η κάρτα του Δημόρτη, η κάρτα της υγείας μας, τα υγεία, αυτά, οι ενοποίησεις, οι οποίες όπως είπατε θα ενοποιηθούν. Θα ενσωματωθούν. Αυτή η αρχή που θέλει να προωθήσει αυτές τις λόγω κάρτες ξεκινάει, είναι μάλλον το Υπουργείο Εσωτερικών. Ναι. Κυβερνητική πάντως απόφαση. Ακριβώς. Και ήθελα να μας πείτε τώρα παρακάτω, άλλες χώρες αντιμετωπίζουν παρόμοιο πρόβλημα. Τι ακριβώς ισχύει σε άλλες χώρες και πώς αντιδρούν οι πολίτες, αν έχουν αντιδράσει, να ξέρουμε. Βεβαίως. Το παράδειγμα που λέμε πρώτο και είναι το πιο σημαντικό και πιο χαρακτηριστική περίπτωση είναι της Αγγλίας. Ο Μπλερ προσπαθούσε από το 2001 να βάλει ηλεκτρονικά, τότε το εξήγηλε, ηλεκτρονικές ταυτότητες. Φτάσαμε στο 2009 και 15.000 άνθρωποι σε μια αγγλική πόλη, αν θυμάμαι καλά το Μάντσεστερ, αγοράσαν αυτές τις κάρτες, δώσαν 30 λίρες ο ένας για να την πάρει. Πέφτει η κυβέρνηση του Μπλερ, του διαδόχου του, δεν θυμάμαι πώς τον λέγανε, και ήρθε ο Κάμερον με τον Γκλεγκ. Λοιπόν, στο προεκλογικό πρόγραμμα αυτών ήταν η κατάργηση και των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων και των βάσεων δεδομένων ηλεκτρονική διακυβέρνηση που πρέπει να φτιαχτούν. Και μάλιστα πέρασαν και πρόβλεψη, αυτοί που δώσαν τις 30 λίρες δεν θα πάνε τα λεφτά τους πίσω. Δηλαδή τόση απέχθεια και αηδία είχαν προς το σύστημα, κυριολεκτικά απέχθεια. Το θεωρούν, να σας πω λέξεις, intrusive, δηλαδή διαισθητικό, μπαίνει στη ζωή του και μπαίνει αδιάκριτα μες στη ζωή του πολίτη. Και είχαν πάθει απέχθεια, αλλεργία προς αυτό το σύστημα και το απορρίψαν. Έχουμε λοιπόν μια έκθεση της Deutsche Bank, η οποία βγήκε το Σεπτέμβριο του 2010, η γνωστή ιδιωτική γερμανική τράπεζα, από το τμήμα μελετών της Deutsche Bank. Αυτή μας πληροφορεί για το τι γίνεται σε άλλες χώρες. Εκφράζει την απογοήτευσή της για το ότι στην Αγγλία καταργήθηκε. Εκθιάζει την Εσθονία, γιατί λέει είναι πρωτοπόρος σε αυτή τη διαδικασία στην Ευρώπη. Το 90% του πληθυσμού της Εσθονίας χρησιμοποιείται τις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Και από εκεί και πέρα αναφέρει και κάποιες άλλες χώρες και το βαθμό, το ποσοστό χρήσης των ηλεκτρονικών ταυτότητων από τον πληθυσμό. Ισπανία 40%, Βέλγιο 30%, Λιθουανία 10%, Σουηδία 25%, Φιλανδία 5%, Ιταλία 2%, Πορτογαλία 10%. Δηλαδή υπάρχουν σε ένα κράτη που έχει προχωρήσει. Έχει προχωρήσει. Προσέξτε όμως, λέει η Deutsche Bank, όπου έχει προχωρήσει είναι προαιρετική.
Και γι' αυτό βλέπουμε τρομακτικά χαμηλά ποσοστά χρήσης. Σας παρακαλώ, λέει η Deutsche Bank προς την Ευρώπη, κάντε την υποχρεωτική, γιατί την ενδιαφέρει την Deutsche Bank να δει να ηλεκτρονικοποιούνται κι άλλο οι συναλλαγές των πολιτών, οι τραπεζικές συναλλαγές. Άρα έχουμε τους ιδιωτικούς φορείς, ιδιωτικές τράπεζες στην ουσία, οι οποίες ενδιαφέρονται να προχωρήσει αυτό το σχέδιο, γιατί θα ωφεληθούν πολλαπλώς. Θα μειωθούν θέσεις εργασίας, έτσι θα μειωθούν τα κόστη τους και θα προχωρήσουν τέτοια συστήματα. Έχει ένα παράδειγμα, λέει: θα ήθελα να δω το Ρουμάνο, με ρουμάνικη κάρτα του πολίτη, να μπορεί από τη Φιλανδία, με φιλανδικό αναγνώστη, να ανοίγει λογαριασμό στην Πορτογαλία. Δίνει αυτό το παράδειγμα σαν ιδεατής ιδιωτικής ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Λοιπόν, αυτά για την Ευρώπη. Τώρα, όσον αφορά τον υπόλοιπο κόσμο, είναι τρελό, αλλά στις Ινδίες θα δοθεί κάρτα του πολίτη. Στο Αφγανιστάν. Η Ρουάντα έβγαλε ανακοίνωση ότι θέλει να είναι η πρώτη χώρα της Ανατολικής Αφρικής που θα εφαρμόσει η κάρτα του πολίτη. Εκεί που είχαμε τις σφαγές των Χούτου και των Τούτσι, που αν είχαν και ηλεκτρονική ταυτότητα, τους βρίσκαν ακόμα πιο εύκολα. Και θα τους σφάζαν ακόμα πιο εύκολα. Πολλές, στην Ουγκάντα. Έχει περάσει προπαγάνδα προφανώς. Ναι, στην Ουγκάντα. Στην Ουγκάντα έχει μία πρόβλεψη του μνημονίου που έχει υπογράψει η Ουγκάντα με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, προβλέπει εισαγωγή συστήματος ταυτοτήτων. Προφανώς δεν έχουν ταυτότητες. Και προχωράνε στην Ουγκάντα με ηλεκτρονικές ταυτότητες. Στις χώρες που δεν έχουν ρεύμα, δεν έχουν ηλεκτρονικές ταυτότητες. Αυτό είναι το σκηνικό διεθνώς. Εγώ θα ήθελα να σημειώσω ότι και τα χαμηλά ποσοστά χρήσης από τις χώρες που σας διάβασα συνιστούν αντίδραση. Ο άλλος δεν βλέπει κανένα λόγο στην Αυστραλία, στην ιστοσελίδα της Αυστραλέζικης του Αυστραλιανού Κοινοβουλίου, μπορεί κανείς να μπει και να δει τα θετικά και τα αρνητικά των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων όπως τα μαζέψαν οι βουλευτές. Λοιπόν, ένα εκ των αρνητικών είναι ότι θα προσθέσει γραφειοκρατία και κόστη. Οι άνθρωποι απολαμβάνουν εξυπηρέτηση από το δημόσιο και δεν καταλαβαίνουν τι παραπάνω θα δώσει η κάρτα. Είναι αυτό που σας είπα. Όταν οργανωθεί το δημόσιο, δεν χρειάζεται καμία άλλη ταυτότητα. Με ταυτότητα που έχουμε, μπορούμε να εξυπηρετηθούμε. Μάλιστα. Τώρα στην Ελλάδα, επειδή ο κόσμος δεν έχει ενημερωθεί πολύ ο κόσμος και θα μπορούσε αυτό το κίνημα των αγανακτισμένων για τα οικονομικά θέματα να ήταν και κίνημα και για την χρήση, τιμή, χρήση και καθιέρωση της ηλεκτρονικής κάρτας. Να το θέσω ευρύτερα για τις ανθρώπινες ελευθερίες και τα δικαιώματα των πολιτών. Ναι, ακριβώς. Ωστόσο, έχουν γίνει κάποιες διαδηλώσεις, κυρίως από εκκλησιαστικούς κύκλους και βλέπουμε και μια αντίδραση από οργανωμένες καταστάσεις από τον ΙΚΑ. Ναι. Οι αντιρρήσεις που προβάλλονται σε ποια ακριβώς σημεία εστιάζονται και αν γνωρίζετε αν υπάρχουν άλλες αντιδράσεις, ας πούμε. Ναι. Αλλά νομίζω σιγά σιγά με την ενημέρωση που γίνεται και από εσάς και από άλλους, σιγά σιγά ο κόσμος θα αντιληφθεί περί τίνος πρόκειται. Και θα ήθελα επίσης, για να μην σας διακόψω, να μας πείτε αν διαφαίνονται κάποια θετικά αποτελέσματα στην καθημερινότητα του πολίτη από τη χρήση της κάρτας ή αν αυτά, ας πούμε, τα αποτελέσματα θετικά οχριούν μπροστά στο ηλεκτρονικό φακέλωμα του πολίτη. Αυτά έτσι, για να μην σας διακόψω. Είναι της επικαιρότητας οι κόκκινες γραμμές. Μπορεί να φέρει κάποια εξυπηρέτηση, δεν το αντιλέγει κανείς. Είπαμε όμως η οργάνωση είναι που φέρνει, δεν φέρνει η κάρτα. Και πρέπει σε κάθε περίπτωση η κοινωνία να ενημερωθεί, όπως ενημερώθηκαν οι Άγγλοι, να ζυγίσει τα υπέρ και τα κατά. Τα κατά είναι πολύ, η ενδυνάμει κίνδυνη είναι πολύ περισσότερη από τα ωφέλη και να πει όχι. Αυτό το έχουν καταλάβει διάφοροι φορείς. Εμείς έχουμε συστήσει την Πρωτοβουλία Αντιρρησιών Ορθόδοξης Συνείδησης και συλλέγουμε υπογραφές ενάντια στην κάρτα του πολίτη. Έχουμε συλλέξει περίπου 70.000 υπογραφές. Από στόμα σε στόμα γίνεται ενημέρωση και από ιστοσελίδα σε ιστοσελίδα. Δεν έχουμε επίσημη έτσι, υποστήριξη και έναν επίσημο φορέα που να κυνηγάει τη συλλογή υπογραφών. Ό,τι κάνουμε, το κάνουμε από προσωπική προσπάθεια και με προσωπικό κόστος. Άλλοι που έχουν αντιδράσει, όπως είπατε, είναι ο ΙΝΚΑ. Έχει αντιδράσει δυναμικά ο ΙΝΚΑ. Να βγάλει... πούμε λοιπόν, μια και το είπατε προσωπικό κόστος, ότι έχουν εκδοθεί περίπου 38-40.000 φυλάδια αυτά. Και ο κύριος Ανταμόπουλος έχει αναλάβει μια εκστρατεία ενημέρωση του κόσμου με προσωπικό, όπως είπε, κόστος, διότι αφήνει την οικογένειά του, την πολυμελή οικογένειά του, για να πάει να κάνει ομιλίες στην επαρχία δεξιά-αριστερά. Έχουμε κάνει πολλές ομιλίες. Πρέπει ναι. Για αυτό το λόγο να τον ευχαριστήσουμε και να τον συγχαρούμε κιόλα. Ευχαριστώ και έτσι, να είστε καλά, λοιπόν. Εγώ, σας ευχαριστώ. Εγώ το αντιλαμβάνομαι ως κίνδυνο προς την ανθρώπινη προσωπικότητα σε πρώτη φάση και αντιλαμβάνομαι πάλι ότι δεν έχει ενημερωθεί ο κόσμος. Και αυτό κάνουμε όλη αυτή την προσπάθεια. Έχουμε συλλέξει λοιπόν αυτές τις υπογραφές. Ο ΙΝΚΑ έχει βγάλει καταπληκτικές ανακοινώσεις, μια πολύ δυνατή ανακοίνωση που μιλάει για μοσχάρια και πρόβατα τα οποία θα σφραγιστούν προκειμένου μετά να μπουν σε μια διαδικασία παραγωγής και διαχείρισης, αναφερόμενος στους ανθρώπους ότι μοιάζει με αυτή τη διαδικασία. Κάποια κόμματα έχουν μιλήσει, τα μικρά, Λάος, Πουπουέ,
ΣΥΡΙΖΑ έχουν εκφραστεί αρνητικά μέσα στη Βουλή. Είπανε, εμείς δεν θα ψηφίσουμε, ούτε θα πάρουμε τέτοιες κάρτες και συνιστούμε στον κόσμο να μην τις πάρει. Το ΠΑΣΟΚ το υλοποιεί. Η Νέα Δημοκρατία κρατάει μια αμφίσιμη στάση. Ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Σαμαράς, το Σεπτέμβριο του 2010 στη Θεσσαλονίκη, στη Διεθνή Έκθεση, είπε: δεν χρειάζεται ηλεκτρονική ταυτότητα, το κράτος, άμα οργανωθεί, μπορεί να. Όμως ο κύριος Ζώης, αργότερα, όταν εξαγγέλθηκε το πρόγραμμα, μίλησε για πιλωτική εφαρμογή. Δηλαδή, προσέξτε να δείτε τώρα, λειτουργεί η πιλωτική εφαρμογή, λειτουργεί ως δούριος ύπος, να εξοικειωθεί ο άλλος και στη συνέχεια. Δηλαδή, εδώ δηλαδή, πρέπει να αναδείξουμε. Είναι προαιρετική χρήση, ναι, αλλά σιγά σιγά εκ των πραγμάτων θα επιβληθεί. Ακριβώς. Και το προαιρετικό είναι πρόβλημα. Γιατί σιγά σιγά ο άλλος δεν θα αντιλαμβάνει, δεν αντιλαμβάνονται όλοι την έκταση του προβλήματος. Και θα πει, ας το δοκιμάσω. Έτσι, και θα υπάρξει μια διείσδυση. Το άλλο που με ρωτήσατε είναι αν μπορούμε να τη δεχθούμε ή όχι. Κοιτάξτε, σας είπα, η οργάνωση και μόνη της θα φέρει όλες τις λύσεις που ευαγγελίζεται η κάρτα. Δεν είναι η κάρτα που θα φέρει τη λύση. Όμως η παρακολούθηση και η καταγραφή είναι τα προβλήματα. Θα μπορούσε με τον αριθμό της ταυτότητας και μέσω των ΚΕΠ να εξυπηρετούνται όλες οι. Δεν εξυπηρετεί το καθένα. Μέσω των ΚΕΠ είναι ένα θεσμό επιτυχημένο και νομίζω ότι. Επομένως, κύριε Αδαμόπουλε, αυτούς τους οποίους έχουμε ψηφίσει ο ελληνικός λαός. Και για να προασπίζονται υποτίθεται τα δικαιώματά του. Μήπως επιβουλεύονται με αυτό το οποίο προωθούν την ελευθερία του και τελικά ποιος θα μας φυλάξει από τους φύλακες. Ένα ερώτημα. Είναι ένα ερώτημα. Υπάλληλοι, δημόσιοι υπάλληλοι θα διαχειρίζονται τα στοιχεία μας. Ο υπάλληλος, ο διευθυντής του Υπουργείου Εσωτερικών, στο Υπουργείο Υγείας, στα διαφορετικά υπουργεία θα έχουν πρόσβαση κάποιοι άνθρωποι στη διαχείριση των αρχείων μας και των στοιχείων μας. Και τίθεται εδώ ένα ερώτημα, κατά πόσο αυτοί οι άνθρωποι είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ηθικές αξίες, έχουν σήμερα, θα έχουν αύριο. Ένας αντικαταστάτης τους θα είναι εξίσου ηθικός με τον προηγούμενο, ή υπάρχει περίπτωση, αν δουν το χρυσό μπροστά τους, να τα πακετάρουν όλα τα στοιχεία, κύριε Φωτόπουλο, και να τα στείλουν εκεί που τους τα ζητάνε. Υπάρχουν τέτοια παραδείγματα, έχουμε πολλές περιπτώσεις όπου οι διαχειριστές, όπως λέμε, δηλαδή οι υπεύθυνοι για να φυλάνε τα στοιχεία, είναι οι πρώτοι που τα πουλάνε. Και τη πληροφορική και αυτοί που φτιάχνουν βάση δεδομένων ξέρουν πολύ καλά ότι ο πρώτος κίνδυνος είναι ο διαχειριστής και ο δεύτερος κίνδυνος είναι ο hacker, ο κλέφτης. Αυτός που μπαίνει παράνομα και παίρνει τα στοιχεία. Δεν είμαστε σε χώρο, σε κοινωνία αγγέλων για να μπορούμε να εμπιστευτούμε αυτό το σύστημα. Γιατί στην ουσία παραδίδουμε τη ζωή μας και του λέμε το αλλού, τώρα εσύ φυλάξε τι. Είναι δυνατόν. Δεν υπάρχει τέτοια ασφάλεια. Δεν γίνεται, δεν υπάρχει τέτοια ασφάλεια. Δηλαδή. Έτσι, για να το επαναλάβουμε, ποιοι μπορεί να είναι οι συνακόλουθοι κίνδυνοι από τη δυνατότητα παρακολούθησης του κάθε προσώπου κατόχου της κάρτας του πολίτη. Ναι. Ποιοι, έτσι, ναι. Έχετε ήδη αναφερθεί, ας πούμε. Να το ξαναπούμε, βεβαίως. Κοιτάξτε, το πρώτο είναι ότι υπάρχουν οι διάφοροι κλέφτες οι οποίοι μπαίνουν και παίρνουν τα στοιχεία. Διαρρεύσανε τα τάδε στοιχεία. Διάβασα τις προάλλες στο BBC ότι στην Αγγλία 287 φορές διαρρεύσανε στοιχεία ιατρικά. Εκεί έχουν ένα σύστημα ηλεκτρονικής συνταγογράφησης, αλλά είναι προαιρετικό. Όπως και στην Ιταλία είναι προαιρετικό. Όμως, εκεί που το βλέπουμε στην Αγγλία, είναι το σύστημα, λέει, το πιο διάτριτο σύστημα στην Αγγλία. Το σύστημα υγείας, NHS, National Health System. Αντιλαμβάνεστε ότι τα ιατρικά μας δεδομένα δεν αφορούν κανέναν άλλον πέραν του εαυτού μας. Και το γιατρό μας, τον οποίο. Έτσι, δεν αφορούν κανέναν άλλο. Δηλαδή, δεν μπορεί ένας υπάλληλος του Υπουργείου Υγείας να βλέπει τα προσωπικά δεδομένα. Δηλαδή, οι κάτοχοι των καρτών μπορεί να πέσουν και θύματα εκβιασμού αυτών των hackers, έτσι, και να τους εκβιάζουν γνωρίζοντας κάποια στοιχεία της προσωπικής τους ζωής και να τους τεινάξουν και μια κατάσταση καινούρια που έχουν δημιουργήσει. Ακριβώς, στον αέρα. Αυτά, αφού καταγράφονται, υπάρχει ένα εξαιρετικό κείμενο που λέγεται Βιομετρία και Βιοπολιτική. Το έχει γράψει ένας καθηγητής νομικής της Θεσσαλονίκης, ο κύριος Ματζούφας. Αυτός ο κύριος καθηγητής το έγραψε με αφορμή τα ηλεκτρονικά διαβατήρια. Ξέρετε και τα διαβατήριά μας έχουν ένα τσιπάκι σε μία σελίδα μέσα, δεν φαίνεται απ' έξω, υπάρχει ένα τσιπάκι ηλεκτρονικό. Αυτός λοιπόν αναδεικνύει τον κίνδυνο, ο κύριος καθηγητής αναδεικνύει τον κίνδυνο της ηλεκτρονικής καταγραφής και πώς αυτά τα δεδομένα του παρελθόντος, λέει για παράδειγμα, δικαστήρια, αγωγές στις οποίες δικαιώθηκε κάποιος. Ή πρόστιμα, αγωγές για πρόστιμα τα οποία πλήρωσε κάποιος. Δηλαδή, όχι παράνομες πράξεις. Πράξεις οι οποίες κάποιες αντιδικές με το δημόσιο, προσωπικές, εγώ θα προσθέσω εδώ, προσωπικές επιλογές του παρελθόντος, τα οποία κάπου καταγράφονται με αυτά τα συστήματα. Έρχονται λοιπόν, βγαίνουν αργότερα, ανάλογα με το σύστημα. Το ποιο σύστημα? Παρακρατικό, το νόμιμο σύστημα. Πάντα είχαμε δημοκρατία σε αυτή τη χώρα. Δεν μπορεί να έχουμε εκτροπές. Πώς θα χρησιμοποιηθούν όλα αυτά τα στοιχεία από ένα άνομο καθεστώς? Δηλαδή, σύμφωνα με τη χριστιανική αντίληψη, λέει, όταν ο αμαρτωλός
Εξομολογηθεί ο Θεός, του τα σβήνει όλα. Η κάρτα δεν τα σβήνει. Η κάρτα δεν θα τα σβήνει και θα το συνοδεύουν. Ακριβώς. Γίνονται εμπόδια, λέει ο κύριος Ματζούφας. Έρχονται, γίνονται προσκόμματα στο να μπορέσει κάποιος να αρπάξει ευκαιρίες στη ζωή του και να προχωρήσει. Μάλιστα. Μήπως προσεγγιστικά έχει υπολογιστεί ποια θα είναι τελική επιβάρηση του προϋπολογισμού από άλλη αυτή την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, από την τη θεσμοθέτηση και εφαρμογή της υποχρεωτικής χρήσης κάρτας πολίτη, μήπως. Ναι. Κοιτάξτε, θα σας πω τι έχουμε μάθει. Υπήρξε ένα δημοσίευμα της Καθημερινής όπου αναφερόταν στο κόστος εκτύπωσης της κάρτας, το οποίο είναι από 5 έως 6 ευρώ, ανάλογα ισχυρίζεται το δημοσίευμα, εάν δοθεί στην αστυνομία, γιατί η αστυνομία έχει τα μηχανήματα, την υποδομή να φτιάξει τέτοιες κάρτες. Παρεπιπτόντως έγινε μεγάλη φασαρία με την ταυτότητα των αστυνομικών. Εγώ δεν είμαι σε θέση να πω αν έχει τέτοιο τσιπάκι ή όχι. Αυτό όμως η αστυνομία έχει την υποδομή να φτιάξει τέτοιες κάρτες. Οι Άπωνες που πούλησαν το 2006. Το σύστημα, επί Νέα Δημοκρατία, η Νέα Δημοκρατία το αγόρασε αυτό το σύστημα, που πούλησαν το σύστημα στην αστυνομία, λένε ότι θα χρησιμοποιηθεί για να φτιαχτούν αστυνομικές ταυτότητες με τσιπάκι εξεπαφής και εξαποστάσεως. Έτσι λένε οι Ιάπωνες, το μηχάνημα έχει δυνατότητες. Εάν τώρα αξιοποιήθηκαν οι δυνατότητες ή όχι, δεν ξέρουμε. Άρα λοιπόν ισχυρίζεται το δημοσίευμα, εάν το φτιάξει η αστυνομία, αυτό της Καθημερινής, είναι ο δημοσιογράφος ο κύριος Τέλογλου που το γράφει, θα μας κοστίσει 6 ευρώ, ενώ λέει άμα γίνει διαγωνισμός έξω μπορεί και να μας κοστίσει 5. Δεν είναι μόνο το κόστος εκτύπωσης, είναι το κόστος της υποδομής, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Στο νομοσχέδιο, στο νόμο που ψηφίστηκε για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, αναγράφεται ότι θα κοστίζει περίπου 400.000 ευρώ το χρόνο η υποδομή. Εγώ το θεωρώ το νούμερο αυτό ελάχιστο, ελαχιστότατο. Είσαι και τα νούμερα που βγάζανε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ναι, αυτό μου φαίνεται. Το 1 εκατομμύριο έγινε 60 και 70. Ακριβώς. Δεν υπάρχει λοιπόν, περίπτωση. Και ήταν και επιχείρημα των Άγγλων. Επειδή αναφερθήκατε στους 5 αστυνομικούς, οι οποίοι μου δίνουν την ευκαιρία να σας ρωτήσω, αποτάχθηκαν από το σώμα επειδή αρνήθηκαν να παραλάβουν την νέου τύπου ηλεκτρονική υπηρεσιακή ταυτότητα επικαλούμενοι λόγιους χριστιανικής συνείδησης. Και θεώρησαν ότι λόγω αστυνομική ταυτότητα την αντιμετώπισαν ως πρόδρομο της σχεδιαζόμενης κάρτας του πολίτη, η οποία θα είναι φωτισδιασμένη, όπως είπατε, με μικροτσιπ, στο οποίο θα έχουν καταγραφεί όλα τα προσωπικά στοιχεία του κατόχου και θα είναι απαραίτητα για κάθε είδους συναλλαγή των πολιτών. Πώς θεωρείτε την αντιμετώπιση αυτή της απόταξης των αστυνομικών, πώς μπορείτε να τη σχολιάσετε, πώς ήταν η υπερβολική αντίδρασή τους? Ναι. Εγώ δεν έχω τα τεχνικά στοιχεία για να καταλάβουμε αν έχει τσιπάκι μέσα ή όχι. Πρέπει κανονικά μια τέτοια ταυτότητα αστυνομική να την κόψουμε στη μέση, να τη σκίσουμε, να δούμε. Γιατί αυτό χρειάζεται μια κεραία και θα καταλαμβάνει μεγάλο χώρο μέσα στην ταυτότητα. Πρέπει κάποιο τεχνικό ειδικό να το δει. Η αστυνομία έστειλε μια επιστολή στον Μακαριότητο, ο αρχηγός της αστυνομίας, και λέει δεν περιέχει τέτοια συστήματα. Έτσι, υπάρχει δήλωση του αρχηγού της αστυνομίας ότι δεν έχει τέτοια συστήματα. Η κάρτα του πολίτη θα έχει όμως. Είναι σίγουρο ότι θα έχει. Τώρα, για τους λόγους θρησκευτικής συνείδησης των αστυνομικών, δεν ξέρω, δεν μπορώ να τους αξιολογήσω, αλλά φαντάζομαι, μπορώ να φανταστώ, ότι προφανώς τους απασχολεί το θέμα του δυσώνυμου αριθμού, το 666, αν υπάρχει ή όχι. Και είναι και ένα ερώτημα που ακούμε συχνά, έχει κάρτα το 666, δεν το έχει, θα το έχει μετά. Λοιπόν, όσον αφορά το αν το έχει ή δεν το έχει, πάλι οι ειδικοί της πληροφορικής πρέπει να την ανιχνεύσουν και να δουν αν το έχει ή δεν το έχει. Ένα θέμα. Δηλαδή δεν είμαι σε θέση να πω αν το έχει ή δεν το έχει. Είτε το έχει όμως, είτε δεν το έχει ο χριστιανός και ο κάθε ελεύθερος άνθρωπος που θέλει να είναι ελεύθερος και να διεκδικεί στην ελευθερία του, πρέπει να έχει πρόβλημα με την ταυτότητα. Δηλαδή, άπαξ και παραβιάζεται η προσωπική μου ιδιωτική ζωή και να μην έχει 666, έχω πρόβλημα. Ως άνθρωπος, ως χριστιανός, ως οτιδήποτε, ως μουσουλμάνος. Έχω πρόβλημα. Δεν επιτρέπεται πάλι να λέμε δεν πρέπει να πάρει κανείς την ταυτότητα εάν έχει το 666. Δηλαδή, αν δεν το έχει, θα την πάρουμε. Όχι, βέβαια. Προσβάλλεται η ελευθερία. Η ελευθερία είναι δώρο του Θεού. Και ως δώρο του Θεού είναι απόλυτα σεβαστό από όλους. Δεν επιτρέπεται άνθρωπος να παρακολουθεί άνθρωπο. Θα σας ρωτήσω, γιατί πολλοί πιστεύουν ότι η κάρτα θα περιέχει αυτόν τον δυσώνυμο αριθμό. Και ήθελα να μας πείτε γιατί αυτή η αιμονή στον ελόγω αριθμό, διότι το συναντούμε και αλλού και στα βιβλία. Στα αγαθά τα οποία αγοράζουμε, ας πούμε. Ναι. Και πολλοί κόσμος θεωρεί ότι στις ημέρες μας θα έχει εφαρμογή η προφητεία της Αποκάλυψης του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, η οποία αναφέρει ότι θα έλθει εποχή κατά την οποία δεν θα έχουν το χάρα, όσοι δεν θα έχουν το χάραγμα, δηλαδή το Αντιχρίστου, δεν θα μπορούν να αγοράζουν, να πουλάνε, να συναλλάσσονται γενικά. Εσείς τι λέτε γι' αυτό, ας πούμε, αν έχετε ασχοληθεί? Είπατε βέβαια ότι δεν το ξέρετε και δεν θα πρέπει να ερευνηθεί. Ακριβώς, ένα αυτό. Αλλά αυτή η αιμονή, ας πούμε, σε αυτό το 666, δεν είναι κατευθυνόμενη από κάπου, ας πούμε? Λοιπόν, κοιτάξτε, το αν θα το έχει σήμερα ή θα το έχει αύριο ή μεθαύριο εξαρτάται και από το τσιπ.
Συνήθως αυτά είναι επαναπρογραμματιζόμενα. Δηλαδή, δεν είναι όπως αυτά που σας είπα στο Πουκάμισο. Στο Πουκάμισο έχει έναν κωδικό, γράφτηκε στην αρχή, κοστίζει πολύ λίγο, τελείωσε, ένας κωδικός είναι εξ αρχής. Εδώ όμως είναι τσιπάκια αυτά στα οποία μπορεί κανείς να σβήνει, να γράφει και να ξανασβήνει και να ξαναγράφει. Και δεν μιλάμε. Άρα μπορεί να μπει. Αυτό που λένε οι. Με την πληροφορική ανοιχτή αρχιτεκτονική, ας πούμε, ναι, έτσι, ναι. Δηλαδή θα έχει τη δυνατότητα να μπαίνουν και άλλα στοιχεία. Να μπαίνουν και άλλα στοιχεία. Οπότε και να μην το έχει στην αρχή, μπορεί να το έχει αργότερα όταν είναι επαναπρογραμματιζόμενο. Το που ξεκινάει η ένσταση για το 666, η αποκάλυψη είναι σαφέστατη. Όποιος δεν έχει, λέει, το χ, ξ, σ, τ, τότε ήταν χ, ξ, σ, τ, σήμερα αυτό εκφράζεται, μεταφράζεται 666, δεν θα μπορεί να αγοράζει και να πουλήσει. Άρα λοιπόν. Έρχεται κανείς και βάζει με το μυαλό του και λέει: κάτσε, με αυτή την κάρτα, εγώ θα κάνω και συναλλαγές. Θα αγοράζω και θα πουλάω. Και μου λέει, βέβαια, μιλάει για χάραγμα. Γι' αυτό δεν λέμε ότι είναι αυτό το χάραγμα. Δεν είναι. Αλλά θα μπορούσε κάποια στιγμή να εξελιχθεί. Δεν ξέρουμε με ποιον τρόπο. Η τεχνολογία πλέον δίνει καταπληκτικά μέσα. Διάβαζα σε ένα βιβλίο την ευθύνη της επιλογής μας που έχει βγάλει η Ενωμένη Ρωμιοσύνη. Συνιστώ σε όλους να το διαβάσουν αυτό το βιβλίο. Ότι η IBM πλέον δουλεύει. Με την αλατότητα του δέρματος, να μπορεί, λέει, εξ αποστάσεως με ακτίνες λέιζερ, με τη βάση την αλατότητα του δέρματος, να χαράσει αόρατο τατουάζ πάνω στο δέρμα του ανθρώπου. Λοιπόν, η τεχνολογία κάνει άλματα. Κάνει άλματα. Αυτό λοιπόν το 666 δεν είναι μας ήρθε στο μυαλό. Το γράφει αποκάλυψη. Και αφού το γράφει θα γίνει. Πάντως, τώρα, αν είναι αυτό ή αύριο. Να είμαστε λίγο καχύποπτοι σε αυτά τα θέματα, γιατί η εμπειρία μας έχει δείξει ότι δυστυχώς. Δεν πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη και μήπως πραγματικά σχεδιάζεται η κάρτα να παίξει αυτό το ρόλο. Αυτό δηλαδή να γίνει το χάραγμα του αντιχρίστου, αφού κανείς με την κάρτα του πολίτη δεν θα μπορεί να εισπράττει το μισθό του, τη σύνταξή του, να νοσηλεύεται, να πραγματοποιήσει συναλλαγές χωρίς, ας πούμε, να είναι κάτοχος αυτής της κάρτας. Δεν είναι ρητός έκφραση της έννοιας του χαράγματος, αλλά κοιτάξτε, έχει όλα τα αποτελέσματα που έχει η μη λήψη του χαράγματος. Δηλαδή τώρα μιλάμε για τα ίδια αποτελέσματα χωρίς να είναι χάραγμα. Βλέπω και στο φυλάδιό σας εσείς πολύ προσεκτικά δεν αναφέρεστε σε αυτό το θέμα επειδή ακριβώς δεν το ξέρετε αλλά μπορεί κανείς να το υποθέσει όμως ότι μάλλον προς τα εκεί οδεύουν τα πράγματα. Είναι σαφές. Ο χριστιανός πρέπει να έχει δύο προβλήματα με την κάρτα. Ο μη χριστιανός έχει ένα πρόβλημα με την κάρτα. Το πρόβλημα της ελευθερίας είναι κοινό για όλους. Το πρόβλημα του 666, εάν υπάρχει, είναι διπλό πρόβλημα για τον χριστιανό. Επειδή πολλοί χριστιανοί ανησυχούν για αυτό το θέμα, γνωρίζω ότι έχει συγκροτήσει κάποιες επιτροπές η επίσημη εκκλησία. Ναι. Η διοικούσα εκκλησία. Μήπως ξέρετε, ας πούμε, τι ακριβώς γίνεται, προς ποια κατεύθυνση κινείται, αν έχει ερευνηθεί σε βάθος το θέμα. Ναι. Και εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι αυτό. Που με ρωτάνε και εμένα καμιά φορά, που παρότι δεν είμαι, θεωρώ τον εαυτό μου ειδικό για το αποφαθώ για το θέμα αυτό, τους λέω αυτό που θα μας πει η επίσημη εκκλησία, αυτό θα ακολουθήσουμε, διότι δεν μπορεί ο καθένας να αυτοσχεδιάζει και να δημιουργήσουμε αιρέσεις ή παραθρησκείες ή δεν ξέρω τι άλλο, ας πούμε. Πρέπει επίσης αυτό που θα αποφαθεί η επίσημη εκκλησία να το σεβαστεί και η πολιτεία, δεδομένου ότι για τους μάρτυρες του Ιαχωβά, έτσι, τους έχει αναγνωρίσει το αίτημα να μην στρατεύονται, να μην χρησιμοποιούν όπλα, να μην είναι αιμοδότες, να ένα σωρό πράγματα. Εφόσον λοιπόν σε αυτή μια μικρή μειοψηφία έκανε η πολιτεία σεβαστό το αίτημά τους, κατά μείζωνα λόγο οφείλει να ακούει και την. Αυτό το θέμα της κάρτας του πολίτη. Έχουν γίνει εισηγήσεις. Έχει παρουσιαστεί το θέμα εκτενώς και έχουν γίνει και κάποιες ανακοινώσεις. Μέχρι στιγμής είμαστε στις ανακοινώσεις. Η δεύτερη ανακοίνωση, θέλω να τονίσω τη δεύτερη ανακοίνωση, περισσότερο από την πρώτη, ήταν πολύ πιο ανησυχητική σε σχέση με την πρώτη και αναδείκνυε το πρόβλημα τόσο το 666 όσο και των ανθρωπίνων ελευθεριών. Και εστίαζε στο θέμα των ανθρωπίνων ελευθεριών. Δηλαδή, είναι ένα θέμα που απασχολεί τους ανθρώπους της Εκκλησίας. Η ελευθερία του ανθρώπου, το να μην παρακολουθεί άνθρωπος άνθρωπο, είναι ζητούμενο. Και είναι θεμελιώδες της κοινωνίας που έχουμε φτιάξει. Και σαφώς θεωρούμε ότι είναι και θεόσδοτο δώρο η ελευθερία και πρέπει να το προστατεύσουμε και η Εκκλησία. Άρα λοιπόν, μένουμε σε αυτό. Υπάρχει μια ανακοίνωση. Απ' την άλλη. Έχει πει λοιπόν να περιμένουμε η Εκκλησία για να βγει το τελικό σχέδιο για την κάρτα του πολίτη. Είναι αυτό που σας λέω, ότι υπάρχει εδώ ο κίνδυνος να μην βγει τελικό σχέδιο,
Αλλά όλα αυτά τα κομμάτια της ηλεκτρονικής φυλακής να χτιστούν πτέρυγα-πτέρυγα και στο τέλος ξαφνικά θα δοθεί το κλειδί, που είναι η κάρτα του πολίτη. Και εκεί να μην μπορούμε να κάνουμε κάτι, γιατί θα έχει χτιστεί όλη η φυλακή γύρω-γύρω. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι δεν θα γίνει κάτι τέτοιο. Ανησυχούμε όμως, γιατί είδαμε ότι ψηφίστηκε η ηλεκτρονική διακυβέρνηση και έχουν ψηφιστεί και όλες οι άλλες κάρτες. Άρα λοιπόν, κάπως θα πρέπει να υπάρξει και μια καταληκτική ανακοίνωση για την κάρτα του πολίτη. Παρατηρούμε ότι ήδη έχω υπολογίσει, έχω μετρήσει γύρω στους 25 Μητροπολίτες δημοσίως έχουν βγει και έχουν μιλήσει κατά της κάρτας του πολίτη και η πλειοψηφία, η συντριπτική πλειοψηφία μιλάει για το θέμα της ελευθερίας. Είναι 22 στους 80. Ελάχιστοι έχουν πει ότι μάλλον δεν το βλέπουμε ως πρόβλημα, πιθανόν δεν έχουν ενημερωθεί και οι ίδιοι εκτενώς για να καταλάβουν τη διάσταση του προβλήματος και η μεγάλη πλειοψηφία τηρεί στάση αναμονής. Άρα λοιπόν, εμέσως αρκετοί έχουν εκφραστεί. Και μην ξεχνάτε ότι όλοι είμαστε μέλη της Εκκλησίας. Δηλαδή, όλοι κάνουμε, όλοι συμμετέχουμε στην Εκκλησία, όλοι ανησυχούμε και όλοι ερευνούμε το θέμα. Σαφέστατα. Ξέρετε, αν άλλοι ειδικοί που ασχολούνται με αυτό το ζήτημα, τι υποστηρίζουν, ας πούμε, υπάρχουν φωνές εκτός από τους Μητροπολίτες που αναφέρατε προηγουμένως. Τέλος πάντων, δημόσια πρόσωπα, καθηγητές, η Ακαδημία Αθηνών, η τοπική αυτοδιοίκηση, ενδεχομένως οργανισμοί κλπ. Να έχουν ασχοληθεί με το θέμα, ακούγονται φωνές. Γιατί αυτή η προσπάθεια που κάνετε τώρα εσείς πρέπει να απλωθεί και να αποκτήσει διακλαδώσεις τέτοιες και να ενημερωθεί ο κόσμος και να υπάρξουν πιο έντονες αντιδράσεις. Μήπως το αντιμετωπίζουμε ή ο κόσμος είναι προσιλωμένος αποκλειστικά στα οικονομικά προβλήματα, τα έντονα που έχει βιώνει τώρα και δεν μπορεί να σκεφτεί κάτι διαφορετικό. Έχει φάει τέτοια ασφαλιάρα ο κόσμος από τα οικονομικά, που πολλές φορές όταν το συζητάμε μου λένε τώρα κοιτάζω να θρέψω τα παιδιά μου, τι με νοιάζει η κάρτα, δεν μπορώ να ασχοληθώ με την κάρτα. Αντιλαμβάνεστε, από τους απλούς ανθρώπους οι οποίοι έχουν το άγχος της επιβίωσης, είναι δύσκολο να ψάξουν και να βρουν όλες τις πληροφορίες και να ενημερωθούν. Με μεγάλη μου λύπη λέω ότι δεν έχω δει την ακαδημαϊκή κοινότητα να ενδιαφέρεται. Θέλω να σας πω ως παράδειγμα στην Αγγλία το 2006, δηλαδή 3 χρόνια πριν καταργηθεί, όσο προχωρούσε η υλοποίηση του προγράμματος, βγήκε το London School of Economics και έκανε μία μελέτη και έλεγε για τα συν και τα πλην, βάζοντας μεγάλη έμφαση στα πλην, στα κατά, στα αρνητικά. Επιστημονικά παρουσίασε μία μελέτη. Πού είναι η σχολή της κοινωνιολογίας, πού είναι οι σχολές της ψυχολογίας. Τι σημαίνει παρακολούθηση για τον άνθρωπο, επηρεάζει το ψυχικό του κόσμος. Μια κυρία χαρακτηριστικά μετά από μια ομιλία με πλησίας και μου λέει, έχεις διανοηθεί πού θα φτάσει η κατανάλωση των ψυχοφαρμάκων. Γιατί ο άλλος νιώθοντας ότι παρακολουθείται, αλλάζει συμπεριφορές και δεν το αντέχει μετά η συνείδησή του. Και μου συστήσαν να δω, δεν το έχω δει ακόμη, μια ταινία που λέγεται «Οι ζωές των άλλων» που αναφέρεται στην Ανατολική Γερμανία και σε συστήματα παρακολούθησης που εφαρμόστηκαν στην Ανατολική Γερμανία. Και δείχνει χαρακτηριστικά αυτό την αγωνία και το βιασμό που υφίσταται η ανθρώπινη προσωπικότητα από τη διαρκή παρακολούθηση. Εδώ σύμμαχοι σίγουρα πρέπει να είναι σε αυτή την προσπάθεια η αντιστασιακή. Έχουμε μόνο ένα λεπτό στη διάθεσή μας. Οι άνθρωποι και που υπέστησαν την παρακολούθηση. Θα ήθελα να κλείσετε από όλη αυτή τη συζήτηση που κάναμε. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και οπωσδήποτε θα χρειαζόταν άλλους τόσους χρόνους για να τα αναλύσετε, γιατί ξέρω ότι έχετε πάρα πολύ εντρυφήσει το ζήτημα αυτό. Θα ήθελα να μας, έτσι, να μας κλείσετε αυτή την συζήτηση με κάποια ευχή, προτροπή, με μια παρένεση, με ό,τι εσείς νομίζετε. Λοιπόν, ακούμε την πρόταση, τι θα κάνω εάν δεν πάρω την κάρτα. Εντάξει, έχεις δίκιο σε όλα αυτά. Τι θα κάνω αν δεν πάρω την κάρτα. Λοιπόν, η απάντησή μας είναι να σκέφτεστε τι θα κάνουν οι άλλοι που θα είναι μειοψηφία, θα είναι ελάχιστοι και θα την πάρουν την κάρτα. Γιατί όποιος ενημερώνεται και καταλαβαίνει τον κίνδυνο στον οποίο εκτίθεται, αμέσως λέει, όπου έχουμε μιλήσει όλοι μας είπανε δεν τα ξέραμε αυτά. Έτσι. Η πλειοψηφία του ελληνικού λαού δεν θα την πάρει την κάρτα και εκεί θέλω να δω τι θα απαντήσουν οι πολιτικοί που δαπανούν τόσα χρήματα για ένα σύστημα τόσο προσβλητικό για την ανθρώπινη ελευθερία που τελικά δεν θα εφαρμοστεί. Μάλιστα. Αγαπητοί τηλεθεατές, εγώ θέλω να ευχαριστήσουμε τον κύριο Στάθη Αδαμόπουλο γιατί είχε την ευγενή καλοσύνη να μας ενημερώσει για ένα τόσο σοβαρό θέμα. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι δεν ζούμε σε μια αγγελική κοινωνία και θα πρέπει οπωσδήποτε να είμαστε καχύποπτοι όταν βλέπουμε να προωθούνται τέτοιες καταστάσεις, να διατυπώνουμε με τις ενστάσεις μας για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση πιστεύοντας ότι μπορεί ακόμη να βρεθούμε και θύματα εκβιαστικών καταστάσεων. Διότι
αυτό που προωθείτε σήμερα πρόκειται για ένα ηλεκτρονικό φακέλωμα που μας στερεί την ελευθερία μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσετε και πιστεύω να έχουμε και μια άλλη ευκαιρία στο μέλλον, κύριε Αδαμόπουλε. Βεβαίως, κύριε Αδαμόπουλε. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.